Υπάρχει ένας τόπος στην Ελλάδα όπου ο χρόνος κυλά διαφορετικά. Ένας τόπος αποκομμένος από τον θόρυβο του κόσμου, όπου η σιωπή αποκτά φωνή. Το Άγιον Όρος. Εδώ και περισσότερα από 1000 χρόνια, μοναχοί ζουν με τον ίδιο σχεδόν τρόπο. Προσευχή, εργασία, πειθαρχία και πίστη. Σε αυτό το ταξίδι θα περάσουμε 3 ημέρες στην Αθωνική Πολιτεία. Θα διανυκτερεύσουμε σε 3 ιστορικές μονές, τη Μονή Βατοπεδίου, την Μονή Ιβύρων και την Μονή Μεγίστης Λαύρας. Θα γνωρίσουμε την καθημερινότητα των μοναχών, την ιστορία των μοναστηριών και θα προσπαθήσουμε να καταλάβουμε γιατί αυτός ο τόπος παραμένει μοναδικός στον κόσμο. Σήμερα ξεκινάμε ένα ταξίδι που ήθελα εδώ και πάρα πολύ καιρό να κάνω. Βρισκόμαστε στην Ιερισσό της Χαλκιδικής και για τις επόμενες 3 μέρες θα περάσουμε μέσα στην Αθωνική Πολιτεία και θα μείνουμε σε 3 από τις σημαντικότερες μονές. Εκεί πραγματικά θα δούμε πώς είναι η ζωή μακριά από τα στερεότυπα και από τις εικόνες που έχουμε συνηθίσει να ακούμε. Από εδώ, από το λιμάνι της Ιερισσού και με αυτό εδώ το καράβι, το Παναγιά, θα μπούμε στην Αθωνική Πολιτεία. Πώς είναι όμως η δική μας η εμπειρία και πώς βρήκαμε τα διαμονητήρια τα οποία θα τα παραλάβουμε από εδώ, από το λιμάνι της Ιερισσού. Πρώτα, κάναμε τα τηλέφωνά μας στις Ιερές Μονές, Βατοπεδίου, Ιβύρων και Μεγίστης Λαύρας. Μετά, στο γραφείο προσκυνητών στην Ουρανούπολη, κλείσαμε τα διαμονητήριά μας. Τους είπαμε να μας τα στείλουν εδώ στην Ιερισσό και θα πάρουμε το καράβι Παναγιά, θα πληρώσουμε το εισιτήριό μας και θα είμαστε σε πολύ λίγο στην Αθωνική Πολιτεία. Τιμή. Η τιμή των διαμονητηρίων είναι οι 25 ευρώ για τις 3 διανυκτερεύσεις μας. Και η τιμή του καραβιού είναι 15 ευρώ. Το πήγαινε και 15 ευρώ το έλα. Έχουμε να ζήσουμε πάρα πολλά μέσα στην Αθωνική Πολιτεία. Το Άγιον Όρος βρίσκεται στη Χερσόνησο του Άθος στη Χαλκιδική. Αποτελεί μια αυτόνομη μοναστική πολιτεία με 20 κυρίαρχες μονές. Η πρόσβαση επιτρέπεται μόνο με ειδική άδεια, το γνωστό διαμονητήριο, ενώ η είσοδος γίνεται κυρίως από την Ουρανούπολη, αλλά και από εδώ που είμαστε εμείς, την Ιερισσό. Για πολλούς, το ταξίδι αυτό δεν είναι απλώς μια εκδρομή, είναι εμπειρία ζωής. Ήδη με το που ξεκινάς με το καράβι, πηγαίνοντας προς την Αθωνική Πολιτεία, μπαίνεις σιγά σιγά σε έναν πολύ διαφορετικό ρυθμό. Η Ιερά Μονή Βατοπεδίου είναι μία από τις αρχαιότερες και σημαντικότερες μονές του Αγίου Όρους. Ιδρύθηκε τον 10ο αιώνα και σήμερα καταλαμβάνει τη δεύτερη θέση στην ιεραρχία των Αθωνικών Μονών.
Η Μονή είναι γνωστή για τον πλούτο των κοιμηλίων της, τη μεγάλη βιβλιοθήκη της, αλλά και για τη βαθιά πνευματική της παράδοση. Κατά τη Βυζαντινή περίοδο υπήρξε μία από τις ισχυρότερες μονές του Άθο και διατηρούσε στενές σχέσεις με αυτοκράτορες και ηγεμόνες της εποχής. Στους αιώνες που ακολούθησαν πέρασε περιόδους παρακμής, όμως αναγεννήθηκε και σήμερα αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα μοναστικά κέντρα της Ορθοδοξίας. Η πρώτη εικόνα όταν έρχεσαι εδώ στο Βατοπέδι είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Το μέγεθος της Μονής, οι ήχοι και όλα αυτά σε κάνουν να νομίζεις ότι βρίσκεσαι σε έναν άλλον κόσμο. Η ζωή στο μοναστήρι ακολουθεί έναν αυστηρό αλλά σταθερό ρυθμό. Η ημέρα ξεκινά πολύ πριν ξημερώσει. Ακολουθούν ακολουθίες, εργόχειρο, φιλοξενία και ξανά προσευχή. Οι μοναχοί εδώ ζουν μακριά από τους ρυθμούς του σύγχρονου κόσμου, όμως τίποτα δεν μοιάζει πρόχειρο ή τυχαίο. Κάθε στιγμή της ημέρας έχει το δικό της σκοπό. Είμαστε μέσα στον άβλιο χώρο της Ιεράς Μονής Βατοπεδίου. Κοιτάξτε αυτό το μεγαλείο. Και κανείς δεν μπορεί να μην νιώσει το βάρος των 1000 ετών που υπάρχει εδώ αυτή η Μονή. Όμως αυτά τα χιλιάδες χρόνια συναντάνε τον μύθο. Έναν μύθο που θέλει ένα βασιλόπουλο, τον Αρκάδιο, να σώζεται από πνιγμό και να προσγειώνεται θαυματουργικά μέσα σε μία βάτο. Έτσι πήρε και το όνομα Ιερά Μονή Βατοπεδίου. Όμως πέραν των μύθων, αυτή η Μονή, η Ιερά Μονή Βατοπεδίου, είναι ένα πνευματικό κέντρο για όλον τον Ελληνισμό. Δεύτερη στην ιεραρχία του Αγίου Όρους, η Μονή Βατοπεδίου αποτελεί μια ζωντανή μεσαιωνική πολιτεία. Στο σκευοφυλάκιό της φυλάσσεται ως πολύτιμος θησαυρός η Αγία Ζώνη της Παναγιάς, ενώ στους λόφους που την περιβάλλουν τα ερείπια της Αθωνιάδας Σχολής θυμίζουν την εποχή που Ευγένιος Βούλγαρης δίδασκε εδώ τα γράμματα του γένους. Σήμερα περισσότεροι από 100 μοναχοί συνεχίζουν μια παράδοση αδιάλειπτης λατρείας και τέχνης. Πραγματικά δεν θυμάμαι πότε ήταν η τελευταία φορά που είχε τόσο ησυχία γύρω μου. Όμως αυτή η ησυχία που ζούμε εδώ στο Βατοπέδι είναι ξεχωριστή. Στην καρδιά του Αγίου Όρους βρίσκονται οι Καριές. Η μικρή αυτή κοινότητα αποτελεί την διοικητική πρωτεύουσα της Αθωνικής Πολιτείας. Εδώ στεγάζεται η Ιερά Κοινότητα, το διοικητικό όργανο του Αγίου Όρους, στο οποίο συμμετέχουν εκπρόσωποι και από τις 20 μονές. Στις Καριές βρίσκεται επίσης ο ιστορικός ναός του Πρωτάτου, με μοναδικές τοιχογραφίες που αποδίδονται στον Μανουήλ Πανσέλινο, έναν από τους σημαντικότερους αγιογράφους της Βυζαντινής περίοδου. Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε τα πάντα. Όσα μπορούμε βέβαια. Έχουμε μπει και έχουμε φτάσει στις Καριές από την Ιερά Μονή Βατοπεδίου για να πάμε στο προσκύνημα του Πρωτάτου, που είναι το άξιον εστί. Όμως θέλω να σας πω μέσα από αυτό το βίντεο ότι υπάρχει και καφενείο που μπορεί να πάρεις το φρέντο εσπρέσο, να ξεκουραστείς, να πάρεις το νεράκι σου, να ξαποστάσεις και μετά να πας στο Πρωτάτο να προσκυνήσεις την εικόνα του άξιον εστί, και έχει και πάρα πολλά άλλα σημεία ενδιαφέροντος και πολύ ωραία προσκυνήματα που θα τα δούμε σε λίγο. Βρισκόμαστε στις Καριές, εδώ στην πρωτεύουσα της Αθωνικής Πολιτείας, και μπορεί να μοιάζει με κέντρο, αλλά και εδώ επικρατεί μια όμορφη ηρεμία. Από εδώ
ξεκινάει ίσως η πιο γνωστή διαδρομή του Αγίου Όρους. Είναι η διαδρομή που θα σε οδηγήσει στο κελί όπου έζησε και αγίασε και υποδέχτηκε πάρα πολλούς προσκυνητές του Αγίου Παϊσίου. Από εδώ ξεκινάει αυτή η διαδρομή, όπου κάθε προσκυνητής, όποιος έρχεται στο Άγιον Όρος, θέλει να καταλήξει στην Παναγούδα, στο σπίτι, στην σκήτη του Αγίου Παϊσίου. Αφήνοντας πίσω μας τον Ιερό Ναό του Πρωτάτου και τη θαυματουργή εικόνα του Άξιον Εστί, ανηφορίζουμε προς τα ανατολικά. Οι καριές σφίζουν από ζωή, αλλά καθώς απομακρυνόμαστε, ο θόρυβος των οχημάτων αντικαθίσταται από το θρώισμα των φύλων και τον ήχο των τρεχούμενων νερών. Η διαδρομή προς την Παναγούδα διαρκεί περίπου 25 λεπτά με τα πόδια. Το μονοπάτι είναι κατηφορικό και περνά μέσα από πυκνή βλάστηση με κουμαριές και πλατάνια. Στην πορεία μας συναντάμε τη Μονή Κουτουλμασίου του 11ου αιώνα, το κελί του Γέροντα Γαβριήλ, το Καλντερίμι που είναι παλιά πέτρινα μονοπάτια που συνδέουν τα κελιά μεταξύ τους, προσφέροντας μια αυθεντική αίσθηση του βυζαντινού παρελθόντος. Φτάσαμε στην Παναγούδα, σε αυτό το ταπεινό κελί του Αγίου Παϊσίου. Δυστυχώς έχει ωράριο. Ανοίγει μετά τις 4, είναι μεγάλη διαδρομή και εμείς δεν θα προλάβουμε να μπούμε μέσα. Όμως εδώ ο Άγιος Παΐσιος ήρθε το 1979 και πέρασε τα τελευταία και πιο δημιουργικά χρόνια της ζωής του. Και βλέπετε πόσο ταπεινό κελί είναι και ακόμα και αυτά τα ξύλινα, η κορμοί των ξύλων, όπου καθόντουσαν οι πιστοί ερχόμενοι εδώ για να πάρουν την ευχή του. Στην είσοδο βλέπουμε ακόμα το σύρμα που είχε τοποθετήσει ο Άγιος για να τον ειδοποιούν οι επισκέπτες, καθώς και το κουτί όπου άφηναν τα σημειώματα με τα ονόματα για προσευχή. Στην αυλή, το περίφημο υπαίθριο αρχονταρίκι, με τους ξύλινους κορμούς καθίσματα, εκεί που ο γέροντας δεχόταν χιλιάδες ανθρώπους, προσφέροντάς τους λουκούμι, νερό και πνευματική παρηγοριά. Η επίσκεψη στην Παναγούδα δεν είναι απλώς μια πεζοπορία που πραγματικά είναι αρκετή, αλλά είναι μια εσωτερική ανάγκη να επισκεφθείς την σκήτη του Αγίου Παϊσίου και φεύγοντας από εδώ παίρνουμε την ηρεμία αλλά και την ευλογία αυτού του τόπου. Η επόμενη στάση του ταξιδιού μας είναι η Ιερά Μονή Ιβύρων, μία από τις ιστορικότερες μονές του Αγίου Όρους, χτισμένη κοντά στη θάλασσα και συνδεδεμένη με μία από τις πιο γνωστές εικόνες της Ορθοδοξίας. Η μονή ιδρύθηκε στα τέλη του 10ου αιώνα από γεωργιανούς μοναχούς, γνωστούς τότε ως Ήβυρες, από όπου πήρε και το όνομά της. Σήμερα καταλαμβάνει την τρίτη θέση στην ιεραρχία των Αθωνικών μονών και αποτελεί πνευματικό και ιστορικό κέντρο του Άθων. Η Μονή Ιβύρων έχει μια διαφορετική αίσθηση. Υπάρχει κάτι πιο αυστηρό, πιο βυζαντινό στην ατμόσφαιρα, αλλά και στην αρχιτεκτονική της. Η Μονή Ιβύρων είναι παγκοσμίως γνωστή για την εικόνα της Παναγίας Πορταΐτισσας. Σύμφωνα με την παράδοση, η εικόνα έφτασε θαυματουργικά από τη θάλασσα και μέχρι σήμερα θεωρείται το σημαντικότερο κοιμήλιο της Μονής. Κατά τη διάρκεια της ιστορίας της, η Μονή γνώρισε περιόδους μεγάλης ακμής αλλά και καταστροφών από πειρατικές επιδρομές και πυρκαγιές. Παρ' όλα αυτά, κατάφερε να διατηρήσει τον χαρακτήρα και την σημασία της μέσα στους αιώνες.
Η βιβλιοθήκη της Μονής φιλοξενεί σπάνια χειρόγραφα και βυζαντινά έγγραφα, ενώ το καθολικό της θεωρείται ένα από τα σημαντικότερα δείγματα αθωνικής αρχιτεκτονικής. Είμαστε κάτω στο λιμάνι της Μονής Ιβύρων και πίσω είναι η παραλία της. Εδώ λοιπόν, όπως λέει η παράδοση, κάποτε η θάλασσα έφερε μέσα σε έναν πύρινο στήλο μία εικόνα που την έφερνε μέσα από τη θάλασσα. Και είναι μία από τις σημαντικότερες εικόνες της Ορθοδοξίας, η Παναγία η Πορταΐτισσα. Οι μοναχοί λοιπόν αμέσως την πήρανε, την τοποθέτησαν στην πύλη της Μονής για να προστατεύει εκείνους και τη Μονή, αλλά και σήμερα να προστατεύει εμάς τους προσκυνητές, αλλά και όλη την Ορθοδοξία και όλον τον Ελληνισμό. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό όταν σκέφτεσαι ότι σε αυτήν εδώ τη Μονή η παρουσία των μοναχών ξεπερνά τα 1000 χρόνια. Όσο ήμασταν στη Μονή Ιβύρων, μας περίμενε μια έκπληξη. Ο γέροντας Δημήτριος ήρθε και μας πήρε και πήγαμε στη σκήτη του Αγίου Χαραλάμπους, στη δική του σκήτη. Και μαζί με καφέ και λουκούμι συζητήσαμε για πολλά θέματα. Αυτή είναι και η μοναδικότητα του Αγίου Όρους. Μετά όμως από την όμορφη κουβέντα, μας περίμενε κι άλλη έκπληξη. Μας πήγε σε ένα σημείο όπου η Παναγία μας είχε κάνει ένα ακόμα από τα θαύματά της. Σύμφωνα με την αγιορείτικη διοίκηση, ένας φτωχός προσκυνητής ήθελε να φτάσει στη Μονή, όμως δεν είχε χρήματα για το ταξίδι του. Καθώς περπατούσε απογοητευμένος, συνάντησε μια άγνωστη γυναίκα, η οποία τον ρώτησε γιατί ήταν στεναχωρημένος. Όταν εκείνος της εξήγησε πως δεν είχε ούτε ένα νόμισμα για να συνεχίσει το δρόμο του, η γυναίκα του έδωσε ένα χρυσό φλουρί και του είπε να μην ανησυχεί. Ο προσκυνητής την ευχαρίστησε, όμως λίγες στιγμές αργότερα η γυναίκα είχε εξαφανιστεί. Φτάνοντας στη Μονή Ιβύρων, οι μοναχοί διαπίστωσαν με έκπληξη ότι το φλουρί που κρατούσε ο προσκυνητής ήταν αφιερωμένο στην εικόνα της Παναγίας Πορταΐτισσας. Τότε κατάλαβαν ότι η άγνωστη γυναίκα δεν ήταν άλλη από την ίδια την Παναγία. Από τότε, το σημείο όπου σύμφωνα με την παράδοση έγινε το θαύμα παραμένει τόπος προσευχής και μνήμης. Για τους ανθρώπους του Αγίου Όρους, η ιστορία αυτή δεν μιλά μόνο για ένα θαυμαστό γεγονός, αλλά για κάτι βαθύτερο. Την πίστη ότι η Παναγία δεν εγκαταλείπει ποτέ εκείνους που προστρέχουν σε αυτήν με ταπείνωση και ελπίδα. Σήμερα θα αποχαιρετήσουμε τη Μονή Ιβύρων, που φεύγουμε με τις καλύτερες εντυπώσεις, Βυζαντινό μοναστήρι, κατάνοιξη, και θα πάμε για την μεγαλύτερη μονή, για την πρώτη μονή του Αγίου Όρους, τη Μεγίστης Λαύρας. Θα τα πούμε από εκεί. Πριν φτάσουμε στη Μεγίστης Λαύρας, ο γέροντας Δημήτριος μας έκανε μια μικρή ξενάγηση σε κοντινά από τη Μονή προσκυνήματα. Το αγίασμα του Αγίου Αθανασίου του Αθωνίτη, το σπήλαιο του Αγίου Αθανασίου, τη ρουμάνικη σκήτη του Τιμίου Προδρόμου, αλλά και το κελί του γέροντα Ιωσήφ. Ξέρετε, εκείνου που σε κάθε εθνική εορτή τα πολεμικά μας αεροπλάνα περνάνε από πάνω και εκείνος τα χαιρετά υψώνοντας τη γαλανόλευκη σημαία της πατρίδας μας. Εδώ είμαστε στο προσκύνημα του Αγίου Αθανασίου του Αθωνίτου, δηλαδή εκείνου που έφτιαξε την Ιερά Μονή Μεγίστης Λαύρας. Σε λίγο θα τη δείτε και την Ιερά Μονή Μεγίστης Λαύρας, γιατί εκεί θα μείνουμε. Εδώ όμως, σε αυτό το σημείο, τι θαύμα είχε γίνει.
Ο Άγιος Αθανάσιος ήθελε να φτιάξει το μοναστήρι της Μεγίστης Λαύρας κατόπιν της φιλίας που είχε με τον Νικηφόρο Φωκά, όμως δεν είχε χρήματα, οπότε ήθελε να φύγει και να γυρίσει πίσω στις Καριές. Εμφανίστηκε λοιπόν η Παναγία και του είπε: γιατί φεύγεις? Εδώ θέλω να κάνεις τη μονή. Εκείνος δεν πίστεψε ότι είναι εκείνη και νόμιζε ότι είναι κάποιο δαιμόνιο. Όμως για να πιστεί, του λέει η Παναγία: χτύπησε με το ραβδί σου αυτήν εδώ την πέτρα και θα αναβλήσει νερό. Και τότε εκείνος, ο Άγιος Αθανάσιος, ο Αθωνίτης, χτύπησε με το ραβδί του την πέτρα και αυτό το νερό που βλέπετε είναι το θαύμα που έγινε τότε με τη μοναδική παράκληση της Παναγίας να της χτίσει τη μονή και να γίνονται συχνά οι λειτουργίες. Αυτό το νερό είναι από τη ράβδο που χτύπησε ο Άγιος Αθανάσιος Αθωνίτης και αυτά τα μπουκάλια δεν είναι σκουπίδια. Αυτά τα μπουκάλια είναι μπουκάλια που έρχονται εδώ οι προσκυνητές, παίρνουν, γεμίζουν από το αγιασμένο νερό και συνεχίζουν τα προσκυνήματά τους εδώ στο Άγιον Όρος. Σύμφωνα με την παράδοση, εδώ αποσυρώταν ο ιδρυτής της Αθωνικής Μοναστικής Πολιτείας για προσευχή, ησυχία και ανάπαυση από τους κόπους της καθημερινής του διακονίας. Μέσα σε αυτό το λιτό καταφύγιο, μακριά από κάθε κοσμικό θόρυβο, ο Άγιος Αθανάσιος αναζητούσε τη σιωπή που αποτελεί μέχρι σήμερα βασικό στοιχείο της αγιορείτικης ζωής. Το σπήλαιο θυμίζει ότι ο μοναχισμός στο Άγιο Όρος δεν χτίστηκε μόνο με πέτρα και ξύλο, αλλά κυρίως με άσκηση, υπομονή και προσευχή. Εδώ μέσα στην απλότητα του βράχου και την επιβλητική παρουσία της φύσης γεννήθηκε ένα πνευματικό πρότυπο που επηρέασε ολόκληρο τον Ορθόδοξο κόσμο. Πολύ κοντά στην Ιερά Μονή Μεγίστης Λαύρας δεν θα πρέπει να λησμονήσετε το προσκύνημα εδώ που είναι μια σπηλιά που έχει την εξής μεγάλη ιστορική σημασία και θρησκευτική. Εδώ έρχονταν ο Άγιος Αθανάσιος ο Αθωνίτης, αυτός που ίδρυσε τον κοινοβιακό μοναχισμό εδώ στο Άγιον Όρος, στην Αθωνική Πολιτεία. Εδώ όταν ήθελε να ερεμήσει, όταν ήθελε να μείνει μόνος του, όταν ήθελε να προσευχηθεί, ερχόταν μέσα σε αυτήν τη σπηλιά και ηρεμούσε. Θα πρέπει να έρθετε κι εσείς να δείτε. Είναι με πολλά σκαλοπάτια, αλλά φτιαγμένα και με το κάγκελο και με μεγάλη προσοχή. Να έρθετε κι εσείς να προσκυνήσετε στην σπηλιά όπου και ο Άγιος Αθανάσιος ο Αθωνίτης ερχόταν για να ηρεμήσει. Στο νοτιότερο άκρο του Αγίου Όρους, στην περιοχή της Βίγλας, βρίσκεται το κελί του Αγίου Μινά. Εδώ ασκήτευε ο μοναχός Ιωσήφ, μια ξεχωριστή μορφή του σύγχρονου άθο, γνωστός σε πολλούς ως ο φύλακας άγγελος των πιλότων της πολεμικής αεροπορίας. Τα τελευταία χρόνια έγινε γνωστός για τη συγκινητική συνήθειά του να χαιρετά με την ελληνική σημαία τα πολεμικά αεροσκάφη που πετούν πάνω από το Βόρειο Αιγαίο. Σε έναν τόπο αφιερωμένο στη σιωπή και την προσευχή, αυτή η απλή κίνηση συμβολίζει έναν ιδιαίτερο δεσμό ανάμεσα στον άθο, την πατρίδα και τους ανθρώπους που υπηρετούν στους ουρανούς του Αιγαίου. Στην νοτιοανατολική πλευρά του άθο, κοντά στη Μεγίστη Λαύρα, βρίσκεται η ρουμανική σκήτη του Τιμίου Προδρόμου.
Πρόκειται για μία από τις σημαντικότερες σκήτες του Αγίου Όρους και υπάγεται διοικητικά στη Μονή Μεγίστης Λαύρας. Η ιστορία της ξεκινά στα μέσα του 19ου αιώνα, όταν εγκαταστάθηκαν εδώ Ρουμάνοι μοναχοί, μετατρέποντας ένα μικρό κελί σε μια ζωντανή μοναστική κοινότητα. Η σκήτη αποτελεί μέχρι σήμερα σημαντικό πνευματικό κέντρο για τον ρουμανικό ορθόδοξο κόσμο, διατηρώντας αναλύωτη τη μοναστική παράδοση του Άθου. Μέσα από την διαφορετικότητα των γλωσσών και των εθνικών καταβολών, το Άγιο Όρος συνεχίζει να λειτουργεί ως ένας κοινός τόπος προσευχής και πνευματικής αναζήτησης για ολόκληρη την Ορθοδοξία. Η Μεγίστη Λαύρα εκτείνεται στο νοτιοανατολικό άκρο της Χερσονήσου, κάτω από τη σκιά της κορυφής του Άθωνα. Στα σπλάχνα της κρύβει ανεκτήμητα κοιμήλια της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, όπως τον Σάκο του Νικηφόρου Φωκά. Από εδώ ξεκινά και το πιο άγριο αλλά και πνευματικό κομμάτι του Όρους, οι εξαρτώμενες σκήτες της Αγίας Άννας και των Καυσοκαλυβίων, εκεί όπου η ανθρώπινη ύπαρξη απομονώνεται πλήρως, αναζητώντας το θείο μέσα από την απόλυτη ασκητικότητα. Κλασικό κεράσμα. Λουκμάκι, τσιμπουράκι και έρχεται και το καφεδάκι. Η Ιερά Μονή Μεγίστης Λαύρας θεωρείται η αρχαιότερη και σημαντικότερη μονή του Αγίου Όρους. Ιδρύθηκε το 963 μετά Χριστόν από τον Άγιο Αθανάσιο τον Αθωνίτη με την στήριξη του αυτοκράτορα Νικηφόρου Φωκά. Η ίδρυσή της σηματοδότησε ουσιαστικά την οργανωμένη αρχή του μοναχισμού στο Άγιον Όρος όπως τον γνωρίζουμε σήμερα. Από εδώ ξεκίνησε η ανάπτυξη της Αθωνικής Μοναστικής Πολιτείας που επηρέασε ολόκληρο τον Ορθόδοξο κόσμο. Αν υπάρχει μία μονή που συμβολίζει το Άγιον Όρος, αυτή είναι η Μεγίστη Λαύρα. Και μόνο η παρουσία της δημιουργεί ένα διαφορετικό δέος. Η Μεγίστη Λαύρα κατέχει την πρώτη θέση στην ιεραρχία των 20 μονών του Αγίου Όρους. Στους αιώνες που ακολούθησαν την ίδρυσή της, εξελίχθηκε σε ένα από τα σημαντικότερα πνευματικά και πολιτιστικά κέντρα της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Η μονή διαθέτει ανεκτήμητα χειρόγραφα, ιερά κοιμήλια και ιστορικά έγγραφα που καλύπτουν περισσότερους από 10 αιώνες ιστορίας. Το καθολικό της μονής θεωρείται πρότυπο της αθωνικής αρχιτεκτονικής και επηρέασε την κατασκευή πολλών άλλων μοναστηριών στον Ορθόδοξο κόσμο. Βρισκόμαστε εδώ στο πρώτο μοναστήρι της Αθωνικής Πολιτείας. Η Μεγίστη Λαύρα είναι το πρώτο μοναστήρι που ίδρυσε το 963 ο Όσιος Αθανάσιος ο Αθωνίτης. Αυτός ο κυπάρισσος πίσω μου στέκει εδώ 1000 χρόνια και βάλε. Και φανταστείτε, έχει δει αυτοκράτορες, πατριάρχες και πάρα πολύ κόσμο να περνάει την είσοδο αυτού του καστρομονάστηρου. Και τώρα από αυτό το όμορφο μπαλκόνι της Μεγίστης Λαύρας θα σας πω την εμπειρία μου ως προσκυνητής. Ήρθα πρώτη φορά στο Άγιον Όρος, με αξίωσε η Παναγία και ήρθα με τον Άρη και τον Αντώνη. Σας είχα πει στην αρχή του βίντεο ότι βρήκαμε τις μονές μόνοι μας, τηλεφωνούσαμε και βλέπαμε ποια μονή μπορούσε να μας φιλοξενήσει έστω για μία μέρα.
Αφού τις βρήκαμε, την Ιερά Μονή Βατοπεδίου, την Ιερά Μονή Ιβύρων και στην Μεγής της Λάβρας, πήραμε τα διαμονητήρια από το Γραφείο Προσκυνητών, τα παραλάβαμε εμείς από την Ιερισσό, γιατί πρέπει να ξέρετε ότι έχουν και από την Ουρανούπολη, ο περισσότερος κόσμος έρχεται από εκεί, αλλά και από την Ιερισσό. Εμείς επιλέξαμε την Ιερισσό, γιατί η πρώτη στάση θα ήταν στο Βατοπέδι, οπότε ήμασταν πιο κοντά. Μπήκαμε. Κατάνοιξη, πίστη, πολύ ωραία προσκυνήματα, πήγαμε και στις Καριές όπως είδατε, και το Άγιον Όρος για έναν άνθρωπο που έρχεται πρώτη φορά όπως είμαστε εμείς, σίγουρα θα τον γεμίσει συναισθήματα. Αν θες να περπατήσεις, περπατάς. Αν πας από προσκύνημα σε προσκύνημα, περπατάς. Αν θες να περπατήσεις λιγότερο, πάλι το επιλέγεις και περπατάς. Αν δεν θες να περπατήσεις, υπάρχει το Γραφείο Κίνησης στις Καριές, το οποίο έχει το τηλέφωνο του γνωστό προς όλους. Παίρνεις ένα τηλέφωνο και από εκεί που νομίζεις ότι είτε δεν αντέχεις άλλο, είτε θες να πας χωρίς να κουραστείς, θα σε πάει το βανάκι, εκτός από τα τακτικά δρομολόγια που υπάρχουν. Έχει πάρα πολλές δυνατότητες, έχει πάρα πολλά προσκυνήματα. Επιβάλλεται πλέον κάθε χρόνο να επισκέπτεσαι το Άγιον Όρος, και από τη δική μου εμπειρία, γιατί τώρα δεν θα σας πω την εμπειρία μου για κάθε μονή, είναι η ίδια η πίστη, είναι οι ίδιες οι μονές, είναι η ίδια η θρησκεία μας, και αυτά που θα δεις τους θησαυρούς της κάθε μονής, θα φας στην Αγία Τράπεζα μαζί τους, στην τράπεζα μάλλον καλύτερα να το πούμε, θα ζήσεις έστω και για μία μέρα αυτό που ζουν όλοι οι προσκυνητές του Άγιον Όρος. Και σίγουρα οι μοναχοί και οι μονές σε υποδέχονται και σε φιλοξενούν με όλη τους την αγάπη και θέλουν να σε ευχαριστήσουν που έμεινες έστω για ένα βράδυ στην μονή τους. Η εμπειρία λοιπόν είναι ξεχωριστή, η εμπειρία είναι σπάνια, η εμπειρία δυστυχώς είναι μόνο για άντρες, αυτό θα το ξέρετε, δεν χρειάζεται να το μάθετε από μένα, και θεωρώ ότι μετά από αυτήν την πρώτη μας επίσκεψη θα ακολουθήσουν ακόμα πάρα πολλές, γιατί πραγματικά δεν χορταίνεις το Άγιον Όρος μόνο με μία φορά, πρέπει να έρχεσαι κάθε χρόνο και να επιλέγεις ένα διαφορετικό προσκύνημα, μια διαφορετική μονή να επιλέγεις, και βέβαια εμείς, και εδώ θα κλείσω αυτή την εντύπωση του προσκυνητή, εμείς είχαμε και την ευκαιρία να έχουμε ένα γνωστό, έναν γέροντα, έναν που ζει στο δικό του το κελάκι και μας βοήθησε πάρα πολύ, όπως θα είδατε, και με το δικό του το αυτοκίνητο να μας πάει σε κάποια προσκυνήματα, να μπορέσουμε κι εμείς να δούμε κάποια πράγματα τα οποία δεν θα τα βλέπαμε σε αυτό το σύντομο χρονικό διάστημα των 3 ημερών που μένεις εδώ στο Άγιον Όρος. Παρά τις πυρκαγιές, τις επιδρομές και τις δύσκολες περιόδους της ιστορίας, η Μεγίστη Λάβρα παρέμενε διαχρονικά το πνευματικό κέντρο του Άθο. Μέχρι σήμερα συνεχίζει να λειτουργεί με τον ίδιο μοναστικό ρυθμό που καθιερώθηκε πριν από περισσότερο από μια χιλιετία. Αυτό που νιώθεις εδώ είναι κάτι πολύ δύσκολο να το περιγράψω με λόγια. Δεν είναι απλώς το μέγεθος της μονής, δεν είναι η ιστορία της, αλλά είναι η αίσθηση ότι είσαι σε έναν χώρο που κάποιοι μοναχοί εδώ ζουν και υπάρχουν πάνω από 1000 χρόνια. Η ιστορία και αυτά τα κτίρια και οι εκκλησίες είναι εδώ πάνω από 1000 χρόνια. Το Άγιον Όρος δεν είναι εύκολο να περιγραφεί. Δεν είναι μόνο τα μοναστήρια ή η ιστορία τους. Είναι κυρίως η αίσθηση ότι ο κόσμος εδώ λειτουργεί με διαφορετικές προτεραιότητες. Ίσως τελικά αυτό να είναι που αναζητούν όσοι έρχονται εδώ. Λίγη ησυχία και λίγο χρόνο μακριά απ' όλα. Άγιο Όρος. Συναισθήματα περίεργα. Η περιοχή, το τοπίο, η φύση, απίστευτα. Άνθρωποι φιλόξενοι.
είτε πιστεύεις είτε όχι, η φιλοξενία και η αγάπη που σου δείχνουν είναι πραγματική. Είδαμε και καταστάσεις οι οποίες δεν ταιριάζανε, τουλάχιστον στο δικό μου ύφος και στυλ. Είναι μια περιοχή που θα ξαναρχόμουν και για τη φύση, αλλά και για τους ανθρώπους. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Εκτός από τους μοναχούς, είναι και οι λαϊκοί που συζητάς. Βλέπεις για το τι έρχεται ο καθένας. Νομίζω ότι όσοι έχουν τη δυνατότητα να το επισκεφθούν, καλό είναι να το κάνουν και να σχηματίσουν τη δική τους γνώμη. Λευτέρη, μαζί έχουμε πάει πολλά ταξίδια. Έχουμε δει ωραία μέρη, έχουμε πάει σε παραλίες, ξενοδοχεία, διάφορα αξιοθέατα. Αλλά αυτό που είδαμε εδώ, πιστεύω, συμφωνείς μαζί μου, είναι το κάτι διαφορετικό, κάτι άλλο το οποίο δεν μπορείς να το περιγράψεις. Χρειάζονται χιλιάδες βίντεο για να βγάλεις αυτή την αίσθηση που νιώθεις εδώ στον Άγιο Όρος. Το προτείνω σε όλους να το δοκιμάσουν, να ζουν την εμπειρία και να παίρνουν την ευχή αυτού του Άγιου τόπου. Από το λιμάνι της Ιερισσού ξεκίνησαν αυτές οι 3 μέρες για να προσκυνήσουμε στο περιβόλι της Παναγιάς. Και τώρα, με φόντο την Ιερά Μονή Ιβύρων, περιμένουμε το καράβι από τον Αρσανάτης για να επιστρέψουμε πάλι πίσω στην Ιερισσό. Ήταν 3 μέρες όπου προσκυνήσαμε όλους τους θησαυρούς, όλες τις κάρες που είχαν φυλαγμένες οι μονές. Ήταν 3 μέρες βαθιάς κατάνοιξης, όπου είναι σίγουρο ότι εδώ στην Αθωνική Πολιτεία θα επιστρέψουμε, γιατί δεν έχουμε δει τίποτα ακόμα. Από εσάς, εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, θέλω να κάνετε ένα like, θέλω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να μου αφήσετε οπωσδήποτε σχόλια από την δική σας εμπειρία στο Άγιον Όρος, όπως και να μου προτείνετε άλλες μονές για να ξαναέρθω με τους φίλους μου ως προσκυνητής, να προσκυνήσω και να τις επισκεφτώ. Σε ένα κόσμο που κινείται όλο και πιο γρήγορα, το Άγιον Όρος συνεχίζει να μένει σχεδόν ίδιο εδώ και αιώνες. Και ίσως γι' αυτό να παραμένει τόσο ξεχωριστό. Ένας τόπος πίστης, ιστορίας, σιωπής. Ένας τόπος που δύσκολα ξεχνάς.